μιλήσω για τη συνείδησή μου η οποία τα βράδια με συγκίσει. Χτες το βράδυ με τάραξε πάλι. Μόλις έγειρα να πάρω τον ύπνο του δικαίου να σου αυτή ήρθε, μου λέει έχεις φάει, λέω έχω. Μου λέει πόσα κουστούμια έχεις, λέω άσε ξέρω που το πας, αλλά ο Χριστός μίλησε για χιτώνες, δεν μίλησε για κουστούμια. Ένας Γερμανός και μια Εβραία γνωριστήκαν κάποιο καλοκαίρι. Ήτανε γλυκός κι ήταν ωραία, κι όμως δεν του έδωσε το χέρι. Κλαίει μικρούλα στα κρογιάλι, μέθησε στο κάπηλιο αυτός, κι είναι τόσο ωραίο παλικάρι. Θεά μου γιατί να είναι Γερμανός, δραμηνός. Και τώρα ο Αλέξανδρος θα σας τραγουδήσει ένα παλιό δικό μου τραγουδάκι με το αυστηρά προσωπικό του ύφος. Έλα παλικάρι μου, πάμε. Πολύ με πίκρανε η ζωή, μακριά θα φύγω ένα πρωί, θα ανέβω σε ένα αεροπλάνο να δω τον κόσμο από εκεί πάνω. Όταν κοιτάς από ψηλά μοιάζει και με ζωγραφιά, κι εσύ την πήρες σοβαρά, κι εσύ την πήρες σοβαρά. Μοιάζουν τα σπίτια με σπιρτόκουτα, μοιάζουν μυρμήγκια οι ανθρώποι. Το μεγαλύτερο ανάκτορο μοιάζει με ένα μικρούλι τόπι, κι όλοι αυτοί που σε πικράνανε από ψηλά να τους κοιτάξεις, θα σου φανούν τόσο σημαντικοί που στη στιγμή θα τους ξεχάσεις. Αγαπημένη μου, μη κλαις, πάμε μαζί ψηλά αν θες, να δεις τη γη απ' τη σελήνη, ένα φεγγάρι με Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε θερμά. Ωραία φωνή μου δώσες. Εντάξει παιδί μου. Δεν έλεγες αυτό. Τι έλεγα? Έλεγα εγώ ωραία φωνή μου δώσες. Και έλεγες εσύ απ' τη μαμά την πήρες. Έλα πάμε να το κάνουμε γιατί δεν το ξέχασα. Δεν πειράζει, καλύτερο είναι έτσι. Πιο καλό δεν είναι έτσι, Σπύρο.